το κρέας. Λίγη σαλτσούλα, ριζάκι και λίγο κρέας. Λουκούμι και είναι ποίημα, όταν λέμε ποίημα. Γεια σας φίλοι μου! Είμαστε στο Melody of the Sweet Albina, τον Πελοπίδα, το κοτέτς του, την Λίζα, τον Οπερατέρ και σας καλωσορίζω πάλι στη κουζίνα μου. Σήμερα φτιάχνουμε ένα κλασικό πιάτο της Ανατολικής Μεσογείου, το τας κεμπάπ. Το μαγειρεύουμε αργά για να γίνει λουκούμι και το σερβίρουμε με αρωματικό πιλάφι μπασμάτι. Αν σας αρέσει αυτή η συνταγή, αν αγαπάτε τα πιάτα που γεμίζουν το σπίτι αρώματα, μείνετε μέχρι το τέλος. Και τώρα πάμε να σας πω τα υλικά. Φύγαμε. Για την σημερινή μας συνταγή τας κεμπάπ θα χρειαστούμε 1 κιλό μοσχαρίσια ελιά, 4 ώριμες ντομάτες, 2 πιπεριές φλωρίνης, 2 ξερά κρεμμύδια, 3 σκελίδες σκόρδο. Από μπαχάρια θα χρειαστούμε 2 φύλλα δάφνης, 1 ξυλάκι κανέλα, 6-7 μπαχάρια, μισό κουταλάκι γλυκιά πάπρικα, λίγο μαύρο πιπέρι, μισό κουταλάκι κίμινο, αλάτι, 2 κουταλιές της σούπας πάστα ντομάτας, 150 ml κρασί κόκκινο, 200 ml λάδι και θα σας πω πόσο νερό θα πάρει. Αυτά είναι τα υλικά μας. Και ξεκινάμε ετοιμάζοντας το κρέας, το οποίο το κόβουμε μικρά κομμάτια, περίπου 3 εκατοστά το κάθε κομμάτι, περίπου εκεί. Μπορείτε να ζητήσετε το χασάπι σας να σας κόψει αυτός. Να έχει λίγο λιπάκι το μοσχαράκι μας. Φαίνεται πάρα πολύ καλά. Έχουμε τελειώσει με το κρέας μας, το έχουμε κόψει κομματάκια μικρά και πάμε τώρα να τα τσιγαρίσουμε. Βάζουμε να ζεσταθεί μία σοτέζα, μία κατσαρόλα. Προσθέτω τη μισή ποσότητα από αυτή που έχω λάδι και αφήνουμε να ζεσταθεί. Όσο ζεσταίνεται το λάδι μας, θα προετοιμάσουμε το κρεμμύδι που θα το ψιλοκόψουμε. Αφού έχει ζεσταθεί το λάδι μας, βάζουμε το κρέας μας. Όχι όλο μαζί. Να καλύψουμε το πυθμένα, αλλά με μία στρώση. Αφού έχουν τσιγαριστεί από μία μεριά, έχουν πάρει χρώμα, τα γυρίζουμε κομματάκια. Αφήνουμε να πάρουν χρώμα και
Από την άλλη μεριά, με αυτόν τον τρόπο φυλακίζουμε όλο το χυμό που έχει το κρέας μέσα σε κάθε κομματάκι. Αφού σφραγίσαμε το κάθε κομματάκι, με αυτόν τον τρόπο, βγάζουμε σε ένα πιάτο και με το ίδιο τρόπο θα ετοιμάσουμε το υπόλοιπο κρέας. Αφού έχουμε σφραγίσει όλο το κρέας, είναι έτοιμο όλο. Προσθέτουμε το υπόλοιπο λάδι. Μέσα σε αυτό το λάδι βάζουμε 2 φιλαράκια δάφνη, ένα ξυλάκι κανέλα και μπαχάρια για να δώσουν λίγο το άρωμά του στο λάδι για να βάλουμε το κρεμμύδι μας. Κατεβάζουμε τη φωτιά. Αφού μας έχει δώσει άρωμα, προσθέτουμε το κρεμμύδι και αρχίζουμε και σοτάρουμε το κρεμμύδι μας σε λιγάκι πιο χαμηλή φωτιά από ό,τι είχαμε. Το άρωμα είναι απίστευτο, δεν περιγράφεται. Όσο σοτάρεται το κρεμμύδι μας, εμείς θα προετοιμάσουμε τις πιπεριές, τις οποίες κόβουμε, καθαρίζουμε από σποράκια και κόβουμε ψηλά καρεδάκια. Αφού σοτάραμε λιγάκι το κρεμμύδι μας, προσθέτουμε τις πιπεριές μας κομμένες ψηλό καρεδάκι. Και αφήνουμε περίπου 10 λεπτά να σοταριστούν αυτά τα υλικά. Όσο σοτάρονται το κρεμμύδι με πιπεριές, εμείς θα ετοιμάσουμε τις ντομάτες μας. Την κόβω στα 2 την ντομάτα. Και όπως είναι, αρχίζω και την τρίβω στο χοντρό τρίφτη και μένει η φλούδα στο χέρι μου. Στο στάδιο αυτό βάζουμε και το σκόρδο μας, το βάζουμε στη πρέσα. Ανακατεύουμε. Αφού πέρασαν 10 λεπτά, βλέπετε πως έχουν γίνει κρεμμύδι με πιπεριές. Αυξάνουμε τη φωτιά, την πάμε πάλι στο maximum και μεταφέρουμε όλο το κρέας μαζί με το ζουμί που έχει βγάλει μέσα στην κατσαρόλα. Αφού θα ζεσταθεί το κρέας μας και θα συνδεθεί με τα υλικά που είχαν μέσα στην κατσαρόλα, θα το σβήσουμε με το κρασί. Αφού έχει ζεσταθεί το κρέας μας, το σβήνουμε με 150 ml ξηρό κόκκινο κρασί. Αφήνουμε να εξατμιστεί το αλκοόλ, να μείνει μόνο το άρωμα του κρασιού. Αφού έχει εξατμιστεί το αλκοόλ, σε αυτό το στάδιο προσθέτουμε πελτέ ντομάτας. Ανακατεύουμε να ψηθεί λιγάκι πριν βάλουμε την ντομάτα, περίπου 1 λεπτό και λιγότερο, να αγκαλιάσει όλα τα κομματάκια του κρέατος. Και σε αυτό το στάδιο προσθέτουμε τριμμένη ντομάτα, βάζουμε 1 κουταλάκι ζάχαρη,
βάζουμε τα μπαχαρικά μας, μαύρο πιπέρι, κίμινο, γλυκιά πάπρικα και αλάτι. Ανακατεύουμε, δοκιμάζουμε το αλάτι και αν είναι θα το προσθέσουμε προς το τέλος πάλι, όχι τώρα. Και αφού το βάλαμε θα πάρει μία βράση, βλέπετε ότι αρχίζει και κοχλάζει. Προσθέτουμε ή 400 ml νερό βραστό, ζεστό ή 400 ml ζωμό κρέατος ή λαχανικών, ό,τι έχετε. Εγώ θα βάλω νερό. Ανακατεύω και αφήνω λοιπόν το κρέας για περίπου 40 λεπτά με κλειστό καπάκι να ψηθεί αργά. Κατεβάζω τη φωτιά, το πάω στο 6,5, σκεπάζω την κατσαρόλα και βάζω 40 λεπτά. Μετά από 40 λεπτά θα ανοίξουμε το καπάκι και θα αφήσουμε να δέσει η σάλτσα μας χωρίς το καπάκι. Έχουν περάσει 40 λεπτά. Ξεσκεπάζουμε λοιπόν την κατσαρόλα μας. Δοκιμάζουμε το αλάτι. Λιγάκι, πολύ λίγο, λιγότερο από μισό κουταλάκι του γλυκού. Προσθέτω, ανακατεύω και αφήνω ξεσκέπαστο μέχρι να μαλακώσει πολύ το κρέας μας. Δοκιμάζουμε πώς είναι. Θέλει άλλο τόσο χρόνο. Χαμηλώνω τη φωτιά και το πηγαίνουμε μέχρι να μαλακώσει το κρέας μας, να γίνει λουκούμι. Βέβαια, κοιτάμε κάθε φορά να είναι η σάλτσα μας. Αν βλέπουμε ότι εξατμείται πολύ γρήγορα η σάλτσα, κατεβάζουμε ακόμα πιο πολύ τη φωτιά και πηγαίνουμε σιγά σιγά για να μείνει μόνο με τη σαλτσούλα του, να φύγουν τα νερά. Σε αυτό το στάδιο θα αρχίζουμε να βγάζουμε όλα αυτά που έχουν προσθέσει, δηλαδή τα 2 δαφνόφυλλα, το ξυλάκι κανέλα και τα μπαχάρια. Λοιπόν, και σας δείχνω το τελικό αποτέλεσμα. Βλέπετε πως είναι η σάλτσα. Έχει λιγοστέψει για τα καλά, δεν έχει νερό, έχει δέσει η σάλτσα, δείτε. Βλέπετε πως είναι η σάλτσα, έχει δέσει και τώρα θα τσεκάρουμε και το κρέας. Παίρνω ένα κομματάκι οποιοδήποτε, λοιπόν και βλέπετε, είναι έτοιμο. Κλείνω το μάτι, καπάκι και αφήνω να ηρεμήσει το φαγητό. Και τώρα θα σας πω τι θα χρειαστούμε για να φτιάξουμε μυρωδάτο πιλάφι με μακρύ κοκό ή με μπασμάτι ρύζι. Εδώ έχω ένα φλιτζάνι των 250 ρύζι μπασμάτι, το οποίο θα βάλω σε ένα μπολ για να το ξεπλύνω καλά και να το μουλιάσω. Επίσης θα χρειαστούμε καλό ελαιόλαδο, βούτυρο και 5-6 στίμονες σαφράν, το οποίο το σαφράν πρέπει να το ενεργοποιήσουμε. Γι' αυτό το λόγο παίρνουμε ένα μικρό ποτηράκι, παίρνουμε 5-6 στίμονες, όχι παραπάνω, γιατί θα πικρίσει. Και θα προσθέσουμε σε αυτό το ποτηράκι 2 κουταλιές της σούπας ζεστό νερό και θα αφήσουμε για 1/4. Έχω ξεπλύνει πολύ καλά το ρύζι. Το βάζω σε ένα μπολ
και θα το μουλάσουμε με κρύο προς χλιαρό νερό. Για 20 λεπτά θα το αφήσουμε μέσα στο μπολ. Αυτή είναι η προετοιμασία του ρυζιού πριν φτιάξουμε το πιλάφι μας. Γιατί γίνεται αυτό? Πρώτο, αφαιρεί το περιττό άμυλο, έτσι δεν κολλάει και βγαίνει πιο σπυρωτό και αφράτο. Δεύτερο, μαγειρεύεται πιο γρήγορα και ομοιόμορφα. Το μούλιασμα προετοιμάζει τους κόκκους και μειώνει τον χρόνο βρασμού με αποτέλεσμα λιγότερα σπασίματα και πιο σωστή υφή. Απορροφά καλύτερα τα αρώματα και τα υγρά. Επειδή έχει ήδη ποτίσει, ρουφά πιο εύκολο το ζωμό ή τα μπαχαρικά που προσθέτουμε στο μαγείρεμα. Αφού πέρασαν 20 λεπτά που μουλιάσαμε το ρύζι μας, το έχουμε σουρώσει, το έχω βάλει στο σουρωτήρι για να φύγουν όλα τα υγρά και ελάτε τώρα να ξεκινήσουμε να φτιάχνουμε το πιλάφι μας. Βάζουμε μία κατσαρόλα, εγώ βάζω ρυχή, μου αρέσει πιο πολύ σε αυτή εδώ την κατσαρόλα να φτιάχνω το πιλάφι. Βάζω μέτρια φωτιά, βάζω περίπου ένα κουτάλι της σούπας βούτυρο, το λάδι και αφήνουμε λίγο να λιώσει το βούτυρο και να ζεσταθεί το λαδάκι μας. Αφού έχει λιώσει το βούτυρο και έχει ζεσταθεί το λάδι μας, βάζω μέσα όλο το ρύζι που έχω αφήσει να σουρώσει, να φύγουν τα υγρά και θα το καβουρδίσουμε μέχρι να γυαλίσει το ρύζι μας. Έχουμε έτοιμο το ζεστό νερό. Εδώ έχω ένα φλιτζάνι των 250 ρύζι και θα βάλω 2 φλιτζάνια των 250 νερό ή ζωμό. Αλλά συνιστώ να βάλετε νερό, μη βάζετε επιπλέον γεύσεις, διότι θα το σερβίρουμε με τας κεμπάπ που έχει αρκετά δυνατή γεύση και έχει καρικεύματα μέσα, οπότε πρέπει να το ισορροπήσουμε. Οπότε καβουρδίζουμε λίγο να γυαλίζει το ρύζι μας. Και προσθέτω 2 φλιτζάνι νερό. Έχει πάρει την πρώτη βράση, κατεβάζω τη φωτιά, το πάω χαμηλά στο 5 και προσθέτω 2 φλιτζάνια ζεστό νερό και το σαφράν. Ανακατεύω. Και το σκεπάζω σε χαμηλή φωτιά για 12 λεπτά. Πέρασαν 12 λεπτά, ανοίγω, βλέπετε πως έχει γίνει, κλείνω το μάτι, ανακατεύω, παίρνω μία καθαρή πετσέτα, τη βάζω ανάποδα το καπάκι, κλείνω, σκεπάζω με αυτόν τον τρόπο και αφήνω να ηρεμήσει το ρύζι μας. Και θέλω να σας δείξω πόσο σπυρωτό είναι το ρύζι. Έχει ηρεμήσει. Λοιπόν, ανοίγω το καπάκι. Δείτε. Βλέπετε πόσο σπυρωτό είναι. Δείτε. Δεν έχει κολλήσει πουθενά. Λοιπόν, και τώρα θα το σερβίρουμε, θα σας δείξω πώς θα το σερβίρω εγώ και θα πάρετε κι εσείς μια ιδέα. Αν έχετε κάποια άλλη ιδέα να το σερβίρετε, πείτε μου στα σχόλια, πολύ ευχαρίστως να το διαβάσω. Παίρνω ένα μπολ, μέσα βάζω άλλο ένα μπολ, αλλά ανάποδα, όχι έτσι, έτσι. Παίρνω ριζάκι και βάζω με αυτό το τρόπο. Γύρω-γύρω. Προσθέτω για να είναι σε όλο το μπολ ομοιόμορφα μοιρασμένο το ρύζι. Πατάω ελαφρώς, γιατί θέλουμε να είναι και αφράτο το ρύζι, έτσι. Ανοίγουμε με βοήθεια ενός μαχαιριού προσεκτικά. Βγάζω το μπολάκι, λίγο διορθώνω με αυτό το τρόπο
Και βάζουμε προσεκτικά μέσα το κρέας. Ένα βουνελάκι. Λίγη σαλτσούλα. Και σας δείχνω πώς είναι το κρέας. Λουκούμι. Και θα το δοκιμάσουμε. Και εννοείται θα το δοκιμάσω. Λοιπόν, παίρνω λίγο ριζάκι και λίγο κρέας. Λουκούμι. Λουκούμι. Αφού είδατε ότι δεν το έκοψα καν, την έβαλα μπουκιά στο στόμα, το ρύζι μυρωδάτο, αφράτο, συμπληρώνει και ολοκληρώνει όλη τη γεύση του τας κεμπάπ και είναι ποίημα. Όταν λέμε ποίημα, αριστούργημα, ποίημα που δεν υπάρχει. Φτιάξτε το. Λοιπόν, τι να συζητήσουμε για αυτό το φαγητό, τι να συζητήσουμε για αυτό το πιάτο. Είναι το πιο τέλειο που έχουμε φτιάξει μαζί και αν θα το φτιάξετε, που θα το φτιάξετε είμαι σίγουρη, θα διαπιστώσετε ότι είναι το απόλυτο κοκκινιστό κρέας που υπάρχει στην ελληνική μεσογειακή κουζίνα. Είναι κυριακάτικο φαγητό de facto, είναι το ρύζι που απορροφά τέλεια όλη τη σάλτσα που έχουμε φτιάξει, η οποία έχει γίνει, τι να σας πω, δηλαδή λουκούμι είπαμε ότι είναι το κρέας, μιλάμε μέλος, είναι το κάτι άλλο και γίνεται γιορτή για όλο το σπίτι, μιλάμε για μία παγωμένη μπύρα και αυτό δίπλα, αυτός είναι μεζές που δεν υπάρχει. Οκ, είπαμε ότι και το χιουνκιάρμπεντι είναι πάρα πολύ ωραίο, αλλά η διαφορά εδώ ποια είναι, ότι το χιουνκιάρμπεντι, όχι αυτό που φτιάξαμε με κεφτεδάκια, μπιφτεκάκια, αλλά χιουνκιάρμπεντι με κοκκινιστό κρέας. Εδώ, σε αυτή την περίπτωση, δηλαδή εγώ σας σέρβιρα με μπασμάτι ρύζι, ένα αρωματικό, μυρωδάτο, αφράτο πιλάφι, χωρίς πολλά, βάλαμε μόνο σαφράν και του δώσαμε έτσι ελαφρώς κίτρινοπή απόχρωση. Και αυτό που όλη η ουσία, όλη η γεύση, όλες οι γεύσεις που σου γεμίζουν το στόμα είναι βέβαια στη σάλτσα μέσα. Μπορείτε να το σερβίρετε όπως με το ρύζι, με το πουρέ από μελιτζάνας που σας έχω φτιάξει, με πουρέ πατάτας επίσης πάρα πολύ ωραία. Μπορείτε να βράσετε ακόμα και μακαρόνια να το κάνετε, μακαρόνια και από πάνω αυτή τη σάλτσα. Και πάρα πολύ ωραία είναι αν θα κάνετε βουτυράτα κρυθαράκια, αυτό το κοκκινιστό. Τέλειο. Δηλαδή υπάρχουν πάρα πολλές λύσεις, δηλαδή να έχετε αυτό το κοκκινιστό και το γαρνίρισμα να το κάνετε με ό,τι σας αρέσει. Με ό,τι σας αρέσει. Ακόμα και με πληγούρι θα πάει. Τώρα, το κρέας, εντάξει, δεν το αγοράζουμε κάθε μέρα, έχει ακριβήνει πάρα πολύ, το ξέρουμε, δεν μπορούμε να το παίρνουμε. Υπάρχουν οικογένειες που δεν μπορούν να το πάρουν και μία φορά την εβδομάδα. Εγώ το πιστεύω αυτό. Τη στιγμή που το κρέας, η ελιά μοσχαρίσια ελληνική έχει πάει 15-16 ευρώ, αν έχεις και μεγάλη οικογένεια πόσο θα πάρεις? Πόσο θα πάρεις? 1 κιλό, 1 κιλό, εντάξει, 1 κιλό.
2 κιλά είναι 30 ευρώ. 30 ευρώ, ρε παιδιά, δεν δίνεις για το κρέας. Τέλος πάντων, είναι άλλη συζήτηση αυτή, αλλά πιστεύω ότι μία φορά στις 2 εβδομάδες, εντάξει, μη πω, θα είμαι υπερβολική αν θα πω και μία φορά το μήνα, ας πούμε, αλλά έτσι όπως πάει το πράγμα και μία φορά το μήνα, έτσι. Λοιπόν, να το φτιάξουμε μία φορά να το γευτούμε, οκ, αλλά και να μην το φτιάξουμε, δεν χάλασε και ο κόσμος, μην τρελαθούμε, δηλαδή μην βάζουμε τον εαυτό μας στην φάση της κατάθλιψης ότι εγώ δεν το πήρα, δεν μπορώ να το πάρω, άρα πόσο δυστυχισμένη είμαι. Όχι. Ο άνθρωπος βρίσκει και τις λύσεις, βρίσκει και απαντήσεις στις ερωτήσεις αυτές και υπάρχουν εναλλακτικές πάρα πολλές. Δηλαδή, αν δεν θα φάμε μοσχαράκι, θα φάμε κοτόπουλο. Και αυτό που ήθελα να σας πω για το κοτόπουλο, έχω διαβάσει, θα γυρίσουμε πάλι στο φαΐτο, αλλά εφόσον θυμήθηκα το κοτόπουλο, θέλω να σας το πω και για να μην το ξεχάσω. Λοιπόν, αυτό το πράγμα που κάνουμε και πηγαίνουμε να παίρνουμε φιλέτο και να πληρώνουμε 7-8 ευρώ το κιλό, αυτό είναι λίγο too much. Εγώ πιστεύω ότι μπορούμε να πάρουμε ένα ολόκληρο κοτόπουλο με πολύ λιγότερα και με 6 ευρώ μπορούμε να το πάρουμε, ένα ολόκληρο κοτόπουλο και να φτιάξουμε 3-4 φαΐτα. Λοιπόν, και σούπα μπορούμε να φτιάξουμε και φιλέτο θα έχετε και μπούτια θα έχετε. Λοιπόν, καταλάβατε, ακόμα και 2 κοτόπουλα να πάρεις αν έχεις μια μεγάλη οικογένεια, πολύ λιγότερα θα πληρώσεις παρά για 2 φιλέτο στήθος, σκέτο στήθος ή καθαρό στήθος κοτόπουλο. Λοιπόν, και αυτό που αφορά την σάλτσα την ίδια του φαγητού, δηλαδή το κρέας πρέπει να είναι ελιά, να έχει λίγο λιπάκι. Τώρα εσείς αν έχετε κάποιο πρόβλημα με το λίπος του μοσχαριού, να πάρετε χτένι που δεν έχει καθόλου ή το νουά. Το νουά θα πληρώσετε τα μαλλιοκεφαλά σας. Τέλος πάντων, σάλτσα. Πολύ σημαντικό η ντομάτα να είναι γλυκιά και ώριμη. Μετά, κρεμμύδι, ψιλοκόψιμο για να λιώσει εντελώς το κρεμμύδι στις 2 ώρες που βράζει, για να γίνει ίδιο με τη σάλτσα με την ντομάτα, δηλαδή να μην ξεχωρίζουν τα κομματάκια του κρεμμυδιού. Λοιπόν, τώρα, αν δεν σας αρέσει να το νιώθετε και να το βλέπετε, μπορείτε να το περάσετε από το blender, αλλά δεν νομίζω ότι είναι καλή ιδέα. Λοιπόν, σκορδονέ, γλυκίζει πάρα πολύ αν θα βάλετε, όχι αν θα βάλετε, να βάλετε πιπεριά φλωρίνης, η οποία βοηθάει να δέσει η σάλτσα, όπως και το κρεμμύδι βοηθάει να δέσει η σάλτσα, έτσι και πιπεριά φλωρίνης, έτσι. Λοιπόν, τώρα, μπαχαρικά. Εγώ έβαλα κίμινο που του πάει, αν δεν σας αρέσει δεν το βάζετε. Μη βάλετε ρίγανη, μη βάλετε θυμάρι, θα πικρίζει λίγο το φαγητό. Θέλουμε η σάλτσα να είναι γλυκιά. Το κίμινο προσδίδει στη σάλτσα μία έτσι ανατολίτικη νότα, αλλά δεν αφήνει το φαγητό να είναι γλυκό έτσι όπως είναι με την ντομάτα. Επίσης, βάζουμε και τη γλυκιά πάπρικα που πάει πάρα πολύ, μαύρο πιπέρι, αλάτι και 2 κουταλιές γεμάτες καλές πελτέ ντομάτας, αλλά καλής ποιότητας. Αυτό που θέλω να σας παρουσιάσω, θα σας δείξω, από τότε που το ανακάλυψα αυτό δεν ήξερα ότι έχει τέτοια πάστα στο Lidl. Από τότε που το ανακάλυψα εδώ και μισό χρόνο δεν παίρνω άλλη πάστα ντομάτας. Γιατί? Πρώτο, είναι πολύ γλυκιά. Δεύτερο, έτσι όπως είναι στο σωληνάριο δεν το πιάνει μούχλα, ακόμα και
λάδι να βάζεις, ξέρετε ότι θέλει πάρα πολύ προσοχή οι πελτές. Δεν το αφήνουμε σε βαζάκι τσίγκινο, αυτό που είναι η κονσέρβα. Το βάζουμε σε ένα γυάλινο κάποιο δοχείο μικρότερο και βάζουμε από πάνω το λάδι για να μην το πιάνει γύρω-γύρω, να μην χαλάει. Το τι του έχω κάνει, εγχείρηση του έχω κάνει, πλαστική εγχείρηση του έχω κάνει, κάθε φορά βγάζω και πετάω, δηλαδή δεν έχει νόημα, δεν ξέρω γιατί δεν πετυχαίνω εγώ με αυτόν τον τρόπο να την συντηρήσω το πελτέ. Λοιπόν, από τότε που ανακάλυψα αυτό, έχω ξεχάσει όλα τα άλλα. Βγαίνει πάρα πολύ καλά, στο κουτάλι, δεν λερώνει τίποτα. Κλείνεις το καπάκι και είναι όπως το άνοιξες στην αρχή. Συνιστώ. Και έχει 1 ευρώ. Και είναι, πόσο είναι εδώ, 200 γραμμάρια. Παρακαλώ. Αυτά. Το συνιστώ. Λοιπόν, από εδώ και πέρα, αν θα το φτιάξετε, γράψτε μου πόσο θα σας θαυμάζουν στο τραπέζι που θα το φτιάξετε. Όντως θα σας... Καταρχήν θα θαυμάζετε εσείς τον εαυτό σας όταν θα το δοκιμάσετε. Θα πείτε δεν υπάρχει respect, είμαι η καλύτερη. Θα πείτε εσείς για τον εαυτό σας. Λοιπόν, αν σας αρέσει αυτή η συνταγή και τέτοιου τύπου συνταγές και τα λοιπά, γράψτε μου στα σχόλια, πείτε μου τι θα θέλατε άλλο να φτιάξουμε, αυτού του τύπου. Και η επόμενη συνταγή θα είναι αυτά τα κουλουράκια ταχίνης, νηστίσιμα που σας έχω πει, πανεύκολα, με υλικά που είναι, τι να σας πω, 2 μόνο. Αυτό έχω να σας πω. Λοιπόν, αν σας άρεσε βίντεο μην ξεχνάτε like, μην ξεχνάτε να προωθείτε το βίντεο, να προωθείτε το κανάλι. Το βλέπω ότι μιλάτε σε πάρα πολλούς και γράφονται οι άνθρωποι. Σας ευχαριστώ πολύ. Εσείς αν φτάσετε μέχρι εδώ και σας αρέσει το περιεχόμενο και σας άρεσε η συνταγή, παρακαλώ, αν θέλετε κάνετε έγγραφη, μην ξεχνάτε να πατάτε το καμπανάκι για τις ειδοποιήσεις. Λοιπόν, σας φιλώ, θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Να προσέχετε τη ζέστη όσο γίνεται και να μου είστε καλά. Ήμασταν στο Melody of Taste with Albina, Πελοπίδα, Κοτέτς του Οπερατέρ και η Λίζα. Έλα να σε δουν τα κορίτσια. Έλα. Και η Λίζα. Έλα, ανέβα. Δεν θα ανέβεις. Οκ, δεν θέλει. Θέλει. Έλα, ανέβα. Και η Λίζα. Ναι, παιδί μου. Πες γεια σας στα κορίτσια. Πες γεια σας στα κορίτσια. Λοιπόν, σας φιλούμε πολύ. Γεια σας. Γεια σας.